κοινά και ένοχα μυστικά του ελληνικού ποδοσφαίρου δεν μπορούν ούτε να υπερνικήσουν τη βουή της κερκίδας, ούτε τον ήχο του χρήματος. Έτσι παραμένουν μυστικά. Κράτος εν κράτη ΠΑΕ, αν και δεν είναι τίποτα άλλο από ανώνυμες επιχειρήσεις, καταφέρουν να εμφανίζονται ως οι διαμεσολαβητές του ονείρου. Στην πραγματικότητα, οι παράγοντές τους εξυπηρετούν τα δικά τους όνειρα. Οι οπαδοί είναι τα θύματα. Όχι ότι είναι άγιοι, αλλά είναι τα θύματα. Από ένα σύστημα το οποίο αφήνει ανθρώπους οι οποίοι δεν πρέπει να μπαίνουν στο ποδόσφαιρο, να γεννούν ελπίδες στον οπαδό της ομάδας, να προσπαθεί μετά να τον προστατέψει, αν τυχόν και τον πειράξεις. Αλλά το ίδιο το σύστημα ξέρει ότι ο άνθρωπος που έχει στείλει και το έχει κάνει αρκετές φορές, κοροϊδεύοντας τους οπαδούς, στέλνει άτομα να πάρουν την τάδε ομάδα. Θα ρίσκει την εργολαβία. Είναι τρομερό ότι γινότανε τουλάχιστον στο παρελθόν, το βλέπες. Δεν ξέρω τι πεζότανε, ότι θα πάρει τρία δημόσια έργα, αλλά πάρε και αυτή την ομάδα για να έχουμε ήσυχο το κεφάλι μας. Μπορεί. Γνώση δεν έχω, απλά βλέπω και κρίνω. Στο τέλος, κοροϊδεύουν τον κόσμο. Ο οποίος καταλαβαίνει ότι είναι λαμόγιο, φεύγει, μετά έρχεται ένα άλλο, πάλι ελπίδες, πάλι όνειρα, πάλι φεύγει το λαμόγιο. Η ομάδα εντωμεταξύ την πληρώνει πάντα. Στην Ελλάδα δεν είναι τυχαίο πως υπάρχουν πάνω από 20 αθλητικές, ουσιαστικά οπαδικές εφημερίδες, που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, αλλά στην πραγματικότητα πολλές από αυτές δίνουν γραμμή σε ποδοσφαιρικούς στρατούς και απειλούν ή εκβιάζουν. Στα δημοσιογραφικά γραφεία πολλές φορές βασιλεύει ο τρόμος όταν είναι να ασχοληθούν με τέτοια θέματα. Γενικότερα όμως θα έλεγα ότι η αθλητική δημοσιογραφία στην Ελλάδα, με ορισμένες βεβαίως κτυπητές εξαιρέσεις, συμβάλλει στην παθογένεια του χώρου. Και απειλές υπάρχουν και υποδείξεις υπάρχουν και, να μην το πω έτσι χοντρά, να πω υπάρχουν και εξυπηρετήσεις που κάνουν οι δημοσιογράφοι και ορισμένες εφημερίδες, οι οποίες λειτουργούν ως επέκταση των γραφείων τύπου των μεγάλων ΠΑΕ. Οι συνάδελφοι που περιέγραφαν κάποια από τα μάτς που τώρα αποκαλύπτεται ότι ήταν, τέλος πάντων, είναι ύποπτα, ασφαλώς και είχαν μπει στη διαδικασία να πούν «Μα αυτό που βλέπω τώρα είναι πραγματικό, είναι σκηνοθετημένο, βλέπω ένα θεατρικό έργο, είναι η UNESCO, τι είναι αυτό που βλέπω?» Και ποιος έχει κάνει την αρχή, αυτή η ομάδα, η άλλη ομάδα, ο πρόεδρος της, ο τάδε παίχτης, ο δίνα παίχτης. Το βλέπανε με τα μάτια τους ότι αυτό που αντίκριζαν δεν μπορεί να ήταν η φυσιολογική ροή ή η εξέλιξη ενός αγώνα. Άντε πες το όμως, δεν μπορεί να το γράψει αυτό. Αυτά λοιπόν που βγαίνουν τώρα στον αφρό είναι ανακούφιση. Εμείς είχαμε 4 περιπτώσεις που μας έκοψαν την εκπομπή. 2 στη δημόσια τηλεόραση, 1 επί Νέας Δημοκρατίας και 1 επί Πασόκ και 2 στην ιδιωτική τηλεόραση. Σε αυτά τα 22 χρόνια που γίνεται η εκπομπή. Και τις 4 η εκπομπή κόπηκε γιατί αποκαλύπταμε αυτά που διαπιστώνετε τώρα εσείς. Από την άλλη, εμείς κάναμε απλώς τη δουλειά μας. Γι' αυτό το πράγμα έγινε απόπειρα φήμωσης, όχι μόνο από τους παράγοντες που λογικά ενδιαφέρονταν να σταματήσουν οι αποκαλύψεις διότι εμπλέκονταν, αλλά ακόμα και από την δικαστική εξουσία, ακόμα και από την πολιτική εξουσία. Δηλαδή δεχτήκαμε πιέσεις αφόρητες, οι οποίες έφταναν μέχρι και στο να χάνουμε τη δουλειά μας. Είχαμε 77 δικαστήρια, στα οποία δικαιωθήκαμε σε όλα, ευτυχώς, ήμασταν τυχεροί μάλλον. Και επίσης πρέπει να σας πω ότι υπήρχαν και παράγοντες που κατέφυγαν ανερυθρίαστα μέχρι και στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης για να μας τιμωρήσουν. Πέρα το ότι φτιάχνουν στρατούς, φτιάχνουν και μικρόκοσμους με ξεκαθαρίσματα μεταξύ οπαδών, με διακίνηση ουσιών και άλλα πράγματα. Αυτό δεν αφορά όλους τους συνδέσμους. Προφανώς αφορά ένα κομμάτι σημαντικό και εκεί μέσα έχουμε το φαινόμενο οι επικεφαλείς των συνδέσμων που έχουν στενή σχέση με τις διοικήσεις των ομάδων να βρίσκονται με αρκετά χρήματα μέσα από το παράνομο στοίχημα, μέσα από το παιχνίδι του τζόγου. Λόγω πληροφόρησης, με στοιχεία κτλ. Επίσης, συχνά συνδεσμίτες κορυφαίοι μπορεί να καλύψουν παίχτες ή την ομάδα που έχει συμμετάσχει σε ένα παιχνίδι στημένο, που το έχει καταλάβει ο κόσμος, να ελέγξουν την οργή. Επίσης, μπορούν να κατευθύνουν την οργή στον παίχτη που δεν υπογράφει το συμβόλαιο ή που ζητάει τα λεφτά του και άλλες διαδικασίες. Σε αντίθεση και εγώ με την Τουρκία, που το να είσαι δημοσιογράφος του πολιτικού ρεπορτάζ είναι ιδιαίτερα επικίνδυνη δουλειά, σε καθαρίζω το φινάλε, στην Ελλάδα είναι το αθλητικό. Δηλαδή, μπορώ να σου μετρήσω 10-15 επιθέσεις κατά δημοσιογράφων, εκ των οποίων οι περισσότερες δεν στιγματίζονται κιόλας. Δηλαδή, δεν ήξερε ο άλλος για το κοπανάγανε.
και περιπτώσεις οι οποίοι πήγαν νοσοκομείο. Ο Φώτης Κοστούλας είναι πρόεδρος του Πανετολικού και μάλλον άλλης αντίληψης για το ποδόσφαιρο. Επέστρεψε στην Ελλάδα από τη Σουηδία και θέλησε να φτιάξει μια ομάδα, δίνοντας δικά του χρήματα και μόνο. Φέτος κατάφερε επιτέλους να βγει στην πρώτη εθνική. Έχουμε επανειλημμένα επί πολλά χρόνια ζήσει καταστάσεις που είχαν σχέση με την άσχημη διαιτησία και το οποίο μας απαγόρευε στην πραγματικότητα να ανέβουμε κατηγορία. Δηλαδή κάθε χρόνο, ό,τι και να γινόταν, ό,τι παίχτες και να παίρναμε, ό,τι υλικό και έμψυχο υλικό να χρησιμοποιούσαμε από προπονητές και παίχτες, δεν τα καταφέρναμε. Δεν τα καταφέρναμε γιατί κάποια περίοδο, συγκεκριμένη ξέρω, στην αρχή, στη μέση, στο τέλος κτλ. Ορισμένοι, μάλλον, κατάφερναν να μας ρίχνουν τέτοιες τρικλοποδιές που, με τη διαιτησία πάντα, έτσι, που ό,τι και να κάναμε, χάναμε βαθμούς. Φτάσαμε πολλές φορές κοντά στην πρώτη, δεύτερη θέση, αλλά μόλις φτάναμε εκεί, ξαφνικά ξανακάναμε τούμπα προς τα πίσω και βρισκόμασταν στην πέμπτη και στην έκτη. Χάνοντας όχι πολλά, γιατί δεν χρειάζονται πολύ. Ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος και οι ομάδες μέσα στο γήπεδο παλεύουν όλες, αλλά όταν παλεύεις για την πρώτη θέση και μένεις πίσω 8, 9 και 10 βαθμούς, τελειώνει. Τα πρώτα χρόνια πάλι που ήμουν στο Αγρίνιο και την πρώτη χρονιά δεν κάναμε τίποτα, δεν καταφέραμε να πάρουμε το πρωτάθλημα, τη δεύτερη δεν καταφέραμε, την τρίτη χρονιά άρχισαν πολλοί μουρμούρα και ήρθαν πολλοί να με πιάσουν και να με συμβουλέψουν. Απλοί, αγνοί φίλαθλοι που όμως τους πονούσε για την ομάδα. Η κουβέντα ποια ήτανε? Πρόεδρε, πρέπει να αλλάξει στυλ. Δεν μπορούμε να πάρουμε πρωτάθλημα έτσι. Πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό και αυτό. Μπες στο παρασκήνιο, πρέπει να έχεις επαφές εκεί, να κάνεις αυτά κτλ. Αυτό το λέγανε οι άνθρωποι που έτσι πίστευαν ότι πρέπει να λειτουργεί. Υπάρχει σαφέστατο έλλειμμα αθλητικής δικαιοσύνης στην Ελλάδα. Μπορώ να σας πω ότι ο πειθαρχικός κώδικας της ΕΠΟ είναι ελλιπέστατος. Αντιθέτως, στην Ιταλία η Juventus υποβιβάστηκε σε 10 μέρες. Στη Γερμανία ο διαιτής Χόιτσερ μπήκε φυλακή άμεσα και επίσης υπάρχουν ομάδες που τιμωρήθηκαν από την αθλητική δικαιοσύνη στην Ευρώπη με τρόπο, θα έλεγα, πάρα πολύ γρήγορο. Να σας πω ενδεικτικά ότι η Ντίναμπουργκ Λετωνίας, η οποία είναι από τις καλύτερες ομάδες στη Λετωνία και υποτίθεται ότι έχουμε και μία απόσταση τουλάχιστον κοινωνική από αυτή τη χώρα, η Ντίναμπουργκ λοιπόν υποβιβάστηκε στη δεύτερη εθνική μέσα σε 2 μέρες. Στην Ιταλία είχαμε από το Καλτσιόπολης είχαμε μια άμεση επέμβαση της πολιτείας πρώτα και άμεση συνεργασία της πολιτείας με την Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία της Ιταλίας. Δηλαδή, από όταν ξέσπασε αυτό το σκάνδαλο, αμέσως εκχώρησε η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία στην Ολυμπιακή Επιτροπή, που ήταν μέλος, το θέμα του χειρισμού των ποινών. Συμφώνησε και η πολιτεία Ιταλική και η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Πήρε λοιπόν όλο το φάκελο και επέβαλε σε πολύ γρήγορο χρόνο τις ποινές αυτές. Υποβιβασμό της Juventus και αφαίρεση βαθμών από 3, 4, 5 ομάδες. Εμείς αφαιρέσεις βαθμών δεν έχουμε. Εμείς έχουμε την απαλλαγή των υποβιβασμών, τη χρηματική ποινή που είναι χάδι και που δεν αντιστοιχεί με τη βαρύτητα αυτών των συμπεριφορών και τον υποβιβασμό. Πόσο θα μπορούσε να εμπιστευτεί κανείς τις αθλητικές αρχές, ας πούμε την UEFA και τη FIFA, όταν η FIFA, για παράδειγμα, μετράει φέτος 9 επί συνόλου 24, 9 μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής που κατηγορήθηκαν για δωροδοκία και κατηγορήθηκαν με σοβαρές ενδείξεις, με σοβαρά στοιχεία και κατηγορήθηκαν επίσης από ανθρώπους που ήταν εντός της FIFA, της Παγκόσμιας Συνομοσπονδίας Ποδοσφαίρου. Πόσο θα μπορούσε λοιπόν να εμπιστευτεί κανείς μια FIFA
της οποίας ο αντιπρόεδρος, ο Τζακ Γουόρνερ, προσφάτως παραιτήθηκε με αντάλλαγμα να σταματήσει αυθορή και παραχρήμα η διερεύνηση ενός σκανδάλου στο οποίο ήταν εμπλεγμένος. Ενός σκανδάλου χρηματισμού. Είχε ζητήσει κατά πάσα βεβαιότητα χρήματα, αυτός και άλλοι τρεις αδάμαντες είχαν ζητήσει χρήματα από τους Άγγλους για να υποστηρίξουν την αγγλική υποψηφιότητα για το Μουντιάλ του 2018. Πόσο λοιπόν μπορεί να εμπιστευτεί κανείς τους μεγαλόσχημους του παγκόσμιου ποδοσφαίρου? Έξιμη παλιά του Ζαγοράκη στην πλάτη της άμυνας των Ερυθρολεύκων, εκεί όπου ο δαιμόνιος Νικολαίδης με άψογο κοντρόλ και αριστερό σεπτό σουτ κάνει το 1-1 και πάει στην αγαπημένη του Ρίτζαν να πανηγυρίσει. Ο πρωταρχικός στόχος είναι τη μαφία του ποδοσφαίρου που υπάρχει τα τελευταία 20 χρόνια να την εξολοθρεύσεις. Το ποδόσφαιρο μόνο του, αυτή τη στιγμή έτσι όπως είναι στημένο, δεν μπορεί να καθαρίσει. Αυτή είναι η γνώμη μου. Θέλει την κρατική βοήθεια, να το πω, τη βοήθεια της UEFA, αλλά έτσι όπως είναι στημένο, δεν το πιστεύω. Στη ζωή τους οι άνθρωποι συχνά αλλάζουν σύντροφο, δουλειά, πολιτική παράταξη, μουσικές προτιμήσεις, σπάνια όμως ομάδα. Αυτή ίσως να είναι η ανεξήγητη μαγεία του ποδοσφαίρου. Αυτή η μαγεία χρησιμοποιήθηκε πολλές φορές όχι για να ικανοποιηθεί μόνο η ανάγκη για θέαμα, αλλά για να χειραγωγηθούν οι μάζες. Το ποδόσφαιρο στάθηκε αρκετές φορές το πιο σκληρό κοινωνικό ναρκωτικό. Σκεφτείτε πως την ίδια ώρα, μπροστά στην τηλεόραση, ένας πάμφτωχος στην Αφρική νιώθει τα ίδια συναισθήματα με έναν γιάπη στη Νέα Υόρκη παρακολουθώντας ένα μάτς. Όσο περνάνε τα χρόνια όμως, το ποδόσφαιρο μοιάζει με εκείνες τις χρηματοπιστωτικές τράπεζες του αέρα, που αγοράζουν και πουλάνε αέρα χωρίς κοινωνικές ευαισθησίες. Το ποδόσφαιρο κινδυνεύει να γίνει μόνο ένα πεδίο κέρδους. Ένα γήπεδο που θα πουλούνται και θα αγοράζονται στοιχήματα, τηλεοπτικά δικαιώματα, παιχνίδια. Με τις τράπεζες του αέρα ήρθε η κρίση. Με το τραπεζικό ποδόσφαιρο θα χαθεί κάθε μαγεία. Οι παίκτες θα γίνουν άλογα σε έναν υπόδρομο κέρδους. Πρέπει. Καλό σας βράδυ.